Γεια σας gamers. Επειδή μου το ζητήσατε, θα κάνω ένα βίντεο για το πώς να συνδέσετε controller από το PlayStation 3 στον υπολογιστή και να παίξετε. Αυτό γίνεται με το Xbox πιο εύκολα, δεν χρειάζεται καμία διαδικασία επειδή είναι το Xbox, εντάξει. Αλλά ναι, τώρα θα σας δείξω πώς να το κάνετε με το PlayStation 3. Καταρχήν πρέπει να κατεβάσετε αυτό το αρχείο SCP-DS3 Driver Package. Εγώ το έχω ήδη κατεβασμένο, είναι αυτό εδώ ο φάκελος. Θα κατεβεί αυτό και παίρνετε απλά τα αρχεία και τα βάζετε στην επιφάνεια εργασίας. Ναι, αφού τα βάλετε, πρώτα εγκαταστήσετε τα Xbox 360 controller drivers. Χρειάζονται και αναλόγως τι Windows έχετε, επιλέξτε αυτό. Εγώ έχω 732 bit και κάντε τα εγκατάσταση. Εγώ τα έχω ήδη, οπότε δεν μου βγάζει το τέτοιο για το install, αλλά σας θα το βγάλει. Πατήστε εκεί πέρα κανονικά continue και θα γίνει. Επειδή εγώ το έχω κάνει ήδη, δεν γίνεται. Μετά πρέπει να έχετε το καινούριο το framework, το οποίο είναι αυτό. Ναι, και επειδή και αυτό το έχω ήδη, γενικά τα έχω κάνει όλα αυτά. Σε εσάς που άμα δεν το έχετε, πατήστε συνέχιση και θα γίνει. Μετά το καινούριο το direct text, που και αυτό, άμα έχετε Steam βασικά, το κάνει αυτόματα. Και αυτό, το Visual C++. Τώρα, αφού τα κάνετε όλα αυτά, κάνετε μια επανεκκίνηση στον υπολογιστή για να... Αλλά αφού πριν κάνετε όλα αυτά, βάλτε συνδέστε το τέτοιο, το χειριστήριο στον υπολογιστή με USB. Τώρα, ανοίξτε αυτό εδώ, SCP Server, και μετακινήστε αυτό στην επιφάνεια εργασίας στο φάκελο και ανοίξτε τον. Αυτό εδώ το source δεν χρησιμεύει σε τίποτα, οπότε αν θέλετε διαγράψτε το κιόλας. Το bin είναι. Μετά πήγαινε στον υπολογιστή μου, C, program files ή αρχεία πρόγραμμα, κάπως έτσι, δεν θυμάμαι πως ήταν στα ελληνικά, και κάντε ένα φάκελο όπως να είναι. Εγώ πώς τον είχα, Scarlet Crash Productions, και σύρετε αυτό εδώ στον bin. Εγώ το έχω κάνει ήδη, και ανοίξτε το, και αφού το έχετε μέσα το χειριστήριο, ανοίξτε αυτό εδώ που λέει SCP Driver ως διαχειριστής. Θα σας βγάλει αυτό το πινακάκι, και άμα έχετε Windows XP, θα πρέπει να πατήσετε εδώ πέρα Force Install, αλλιώς δεν θα γίνει. Και εγώ έχω 7, οπότε όχι, και πατήστε Install. Και θα κάνει αυτόματα τα drivers, και θα σας βγάλει εδώ πέρα server complete, κάπως έτσι, δεν θυμάμαι πως ήταν ακριβώς. Και αυτό, και έτσι έγινε. Μετά, άμα θέλετε να σιγουρευτείτε ότι έγινε, να, server connected, αυτό θα σας βγάλει άμα έγινε ok. Ανοίξτε αυτό το SCP monitor, και εφόσον το έχετε συνδεδεμένο, θα σας λέει εδώ πέρα charging, ή θα λέει το επίπεδο της μπαταρίας. Άμα έχει γίνει έτσι, σημαίνει ότι δεν έχετε κάνει τίποτα λάθος, και
Και ναι, και τώρα μπορείτε να παίξετε. Παιχνίδια όμως που υποστηρίζουν controller. Οπότε αυτό. Like, subscribe, subscribe στο κανάλι του Iceborne, που κάνουμε σε λίγο θα κάνουμε και το τέτοιο, το gameplay του Skyrim. Αυτά. Like στη σελίδα και τα σχετικά. Αυτά. Γεια σας.